Τρία πράγματα που έκανα σωστά όταν έδινα πανελλαδικές. Πρώτο, δυναμωτικό και τονωτικό πρωινό με ελληνικό καφεδάκι και αυγουλάκια. Δεύτερο πράγμα, για να μην αγχώνομαι, δεν διάβαζα τη μέρα των πανελλαδικών όλα τα θέματα, αλλά διάβαζα ένα-ένα τα υποερωτήματα για να μην αγχώνομαι και για να μην σκέφτομαι πώς θα λύσω το επόμενο υποερώτημα την ώρα που προσπαθώ να λύσω το προηγούμενο. Και τρίτο πράγμα που έκανα σωστό είναι ότι όπως και να τα πήγαινα, γύρναγα σπίτι και προσπαθούσα και κλείδωνα το προηγούμενο μάθημα. Έλεγα ό,τι έγινε έγινε, κλείδωσέ το, πάμε για το επόμενο γιατί είναι το μόνο που μπορείς να επηρεάσεις, έτσι. Πραγματικά θα ήθελα πάρα πολύ, αλλά δυστυχώς δεν μπορώ να σας πω ότι οι πανελλαδικές δεν επηρεάζουν τη ζωή σου. Πραγματικά δεν ξέρω γιατί το λένε αυτό πάρα πολλοί άνθρωποι. Εδώ πέρα επηρεάζει τη ζωή σου κάτι πολύ πιο μικρό που κάνεις. Εγώ αυτό που θα πω είναι πραγματικά θαυμάζω όλους εσάς που κάνετε αυτή την προσπάθεια. Πάμε δυναμικά να κάνετε ό,τι καλύτερο μπορείτε. Εγώ προσωπικά αυτό έκανα. Είναι πολύ δύσκολη η περίοδος αυτή, αλλά δώστε τα δυνατά σας, ένα κουράγιο τώρα και μετά έχετε καλοκαιράρα. Δεν θα κάτσω να αναλύσω τώρα όλα τα λάθη που έκανα όταν έδινα πανελλαδικές, γιατί η λίστα είναι μεγάλη.